Το έχετε προσέξει ότι όταν βγάζουμε selfie η μύτη μας φαίνεται μεγαλύτερη? Παρ' όλα αυτά δεν έχουμε. Όχι, ναι, δεν είναι. Η μύτη μου είναι. Αλλά όχι, έχετε ευνοήσει πάρα πολύ τη Βάνια. Δεν είναι τόσο κοντινό, γιατί η μύτη της Βάνια βγαίνει από το καντράν. Όχι, δεν είναι ωραίο αυτό. Βάνια! Πού τη βάζουμε στο υπόγειο? Και είναι κάτω στο κελάρι, ξεσκονίζει τα κρασιά. Έλα! Δεν σε θέλω, αλλά έλα. Να, με τη μύτη βγήκε, το είδατε όλοι, έτσι. Έλα λίγο εδώ. Για πες. Έλα και εσύ λίγο εδώ, σε παρακαλώ. Έλα εδώ. Γιατί τώρα εδώ πέρα γίνονται κάποια ψέματα. Θα τις μετρήσουμε πάλι. Πάλι και θα κερδίσεις. Πήγαινε κοντά. Κάτω. Όχι, μην τραβιέσαι, βλέπουμε το κεφάλι. Ο μη γυρίζεις, δεν σε συμφέρει. Καλύτερα ευθεία. Πολύ ωραία. Μικρότερη, δεν φαίνεται. Παχύτερη, αλλά μικρότερη. Ναι, η δική σου είναι πιο παχουλή. Η δική μου είναι πιο σουβλερή. Ναι. Και τώρα που βλέπω πάει και λίγο προς τα δω, Εγώ την έχω χοντρή. Μόλις είπε μια φίλη μου, να είναι καλά, τα φιλιά μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε, είσαι το απόλυτο μοντέλο. Σε ευχαριστούμε. Φύγε εννοούμε, ευχαριστούμε. Μην τρως χρόνο. Πόση ώρα θες να κάτσεις, γαμώτο. Λοιπόν, έχει γίνει, παιδιά, σάρρος, γιατί το 55% των πλαστικών μύτης γίνονται με σκοπό να βγαίνουν καλύτερες οι σέλφι. Εγώ ξέρω πως αν έχεις μεγάλη μύτη παντού. Πώς να σου πω, τέλος. Έχεις μεγάλη μύτη. Δηλαδή, τι όρθιο θα είσαι, τι ξαπλωτός, τι καθιστός, τι με το τηλέφωνο, τι με το κινητό, τι με τηλεφακό, η μύτη θα είναι μύτη. Τώρα θέλουν να μας πούνε ότι καλά να έχεις μικρή μύτη, ξαφνικά βγάζεις μία selfie και μεγαλώνει μόνη της. Παιδιά, θα τρελαθούμε, θεωρείτε? Πιστεύετε θα τρελαθούμε? Πρόκαλο! Ο καθένας από εμάς να πορευτεί με τη μύτη του.